Τέταρτο αντιρατσιστικό φεστιβάλ Τρικάλων. 15 και 16 Ιουλίου στο Πάρκο Ματσόπουλου. 2 ημέρες γιορτής Με συζητήσεις, εκθέσεις, εργαστήρια, παιδότοπους, κουζίνες, προβολές, θεατρικά, συναυλίες. Παρασκευή. Η Folk and Roll. Και η Απάντηση 42 με αφιέρωμα στις τρύπες και τα ξύλινα σπαθιά. Σάββατο. Οι Χοές Νυφάλιες. Ο Αλκίνος Ιωαννίδης. Και οι οδηπόροι της παράδοσης. Τέταρτο αντιρατσιστικό φεστιβάλ Τρικάλων. Θα ζήσουμε μαζί. Αγωνιζόμαστε μαζί. Θα νικήσουμε μαζί. 15 και 16 Ιουλίου στο Πάρκο Ματσόπουλου. Είσοδος ελεύθερη.